look. Και στη μόδα είναι η πλεξούδα zigzag. Ξέρετε πώς γίνεται? Πάμε να το δούμε μαζί. Δείτε πώς μια πλεξούδα αποκτά διαφορετική υφή και ξεφεύγει από το κλασικό. Ξεκινήστε από την περιοχή πίσω από το αριστερό αυτί, κάνοντας μια ανάποδη γαλλική πλεξούδα, κατευθύνοντας την στο δεξί αυτί. Συνεχίστε με τον ίδιο τρόπο, κάνοντας zigzag σε όλο το κεφάλι. A minute without you makes me feel happy, but you in my pocket, I don't mean the Sally. It's not even 24 hours when I had you. Not a day so my time is spinning. Αφού τελειώσετε και ασφαλίσετε την πλεξούδα, ξεκινήστε να την ανοίγετε σιγά σιγά, δημιουργώντας την επιθυμητή υφή. Τελειώστε με ένα ελαφρύ σπρέι.